Τι έγινε, ρε? Κοιτάζεις το λοχεία? Τι λοχείας, αφού δεν φοράει τα διακριτικά. Λοχείας. Έχει τελειώσει με την εκπαίδευση και όπου να είναι του κολλάνε τις σαρδέλες. Είναι ο εκπαιδευτής μας, το ξέρεις? Ναι, ξέρω. Προσεχέ τον αυτόν, Τόσο σηκώνει τις αχπινιές και τσαμπουκάλι και είναι σκληρό καρύδι. Άσε που θέλει να τον φωνάζουμε από τώρα λοχεία. Καλά την έχει ψωνίσει εντελώς με το στρατό ο τύπος. Καλά κάνει, μωρέ. Φτιάξε ρε φίλε ένα καφέ. Φτιάξε. Θα κεράσω. Άσε με, έχω τα προβλήματά μου. Δύο χρόνια στο χακί πώς θα τα βγάλουμε πέρα? Θα τα βγάλουμε, ξέρω εγώ πώς. Ελπίζω. Λοιπόν. Βασίλη, γιατί αντιδράς έτσι? Βασίλη, δεν σε λένε? Ναι, Βασίλη. Και? Τι και? Δεν βλέπεις τι γίνεται εδώ μέσα? Θέλω να βάλω τη ζωή μας σε καλούπια. Θέλω να βρω κι εγώ ένα φιλαράκι να πάω να πιω ένα μπυρόνι στο καψιμί, να κάνω κανένα τσιγαράκι με κουβεντούλα, να πάω να κάνω τα φαρμάκια. Καλά ρε σειρά, δεν έχεις παρέα? Εδώ? Όχι. Είμαι δύσκολος στις παρέες. Ο λόγος? Ο λόγος? Δεν μπορείς να έχεις εμπιστοσύνη σε κανέναν σήμερα. Εδώ η ίδια σου η μάνα σε διώχνει από το σπίτι. Η μάνα μου. Εμένα. Σοβαρά μιλάς, ρε Βολτέ? Γιατί? Μεγάλη ιστορία. Ο πατέρας μου μέσα σε μία μέρα έχασε στο χρηματιστήριο ό,τι κέρδισε μια ολάκερη ζωή. Δεν άντεξε. Αυτοκτόνησε. Φιλαράκι, ειλικρινά, μέσα από την καρδιά μου λυπάμαι. Αλλά μην νομίζεις, εγώ αυτό το διάστημα ζω μεγάλα οικογενειακά προβλήματα. Ο πατέρας μου έχει καρκίνο, η μάνα μου ξενοπλένει για να τα βγάζουμε πέρα. Η κοπέλα μου... Άστο τώρα, πού να στα λέω. Πνίγεσαι δηλαδή. Μεγάλη βρώμα η κοινωνία σήμερα. Όπως ακριβώς το πες. Τι δουλειά κάνεις, ρε? Με κομπιούτερ, εσύ? Εγώ σπούδαζα ναυπηγός. Αλλά με την αυτοκτονία του πατέρα μου αναγκάστηκα να παρατήσω τις σπουδές μου στο τρίτο έτος και γύρισα πίσω. Ήμουν υπότακτος. Εντάξει, τα τακτοποίησα αυτά. Αλλά ένιωθα μόνος, καταλαβαίνεις. Πολύ μόνος. Σχεδόν χαμένος. Ήρθε και το στρατιωτικό, κόντεψα να σαλτάρω. Εγώ πάντως βρήκα τη λύση και δεν μου καίγεται καρφί για τίποτα. Πώς? Στο καρνάγιο. Δηλαδή? Αυτοί που έχουν το καρνάγιο ήταν φίλοι του πατέρα μου. Και όταν έχω έξοδο πηγαίνω και κάνω κανένα μεροκάματο. Και. Κάθε Σαββατοκύριακο που λείπουν, πηγαίνω αράζω σε μια βάρκα και κοιτάω το νησάκι απέναντι. Ανάβω και κανένα τσιγαριλίκι, φέρνω και κανένα μικρό ξανθό πιπίνι. Τσιγαριλίκι, δηλαδή καπνίζεις? Ναι, ρε, θα σύσει, τι ντρέπεσαι να το πεις, τι φοβάσαι. Σαν το τσιγάρο είναι και 1000 φορές καλύτερο. Μετά από 2-3 τζούρες, χαλαρώνω τελείως, την κάνω χωνή. Αράζω, την κάνω τζαμάουα και είμαι τέλειος. Τζαμάου, Και ξέρεις κάτι, ούτε φωνές, ούτε στερήσεις εξόδου, ούτε φυλακές, τίποτα. Και ξεχνάω και τα οικογενειακά μου. Βασίλη. Ρε Βασιλάκη, πού είσαι? Μα πάρε να μην ήμουν από τον Άρε, Μ' ακούς?
Πουθενά! Βασιλάκη! Το Σαββατοκύριακο θα είμαι στο Καρνάγιο, σε περιμένω! Τι έγινε ρε? Τι έχει ο μικρός? Τίποτα, κάτι προβλήματα με τον πατέρα του. Μάλλον καρκίνος. Και αυτό το Σαββατοκύριακο θα είμαι στο Καρνάγιο, αν με χρειαστείς. Τι ήταν αυτό? Τίποτα, ένα Τίποτα. άεργο το παιδί να έρθει να κάνει κανένα μεροκάματο. Άνεργος έτσι. Μάλιστα. Σαββατοκύριακο θα κάνει μεροκάματο. Στο Καρνάγιο, που είναι κλειστά.